4 διαφορετικοί τρόποι να φας το γιαούρτι σου, ο τέταρτος είναι ο αγαπημένος μου. Αν αναμίξεις γιαούρτι με ακτινίδιο, αμύγδαλα και τσία, παίρνεις πρωτεΐνη, μαγνήσιο, τριπτοφάνη και φυτικές ίνες που μπορούν να υποστηρίξουν τη χαλάρωση, το ποιοτικό ύπνο και τη φυσιολογική λειτουργία του εντέρου. Αν αναμίξεις γιαούρτι, μήλο, κανέλα και βρώμη, παίρνεις β-γλυκάνες και φυτικές ίνες που βοηθούν στον καλύτερο γλυκαιμικό έλεγχο και στον παρατεταμένο κορεσμό, ενώ όντως είναι πεντανόστιμο. Αν αναμίξεις γιαούρτι με κουρκουμά, τζίντζερ, μαύρο πιπέρι και λίγο μέλι, παίρνεις προβιωτικά, αντιοξειδωτικά συστατικά με αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες που υποστηρίζουν ανοσοποιητικό, τη φυσιολογική λειτουργία του πεπτικού συστήματος και σε μπουστάρουν με ενέργεια. Και βουαλά το αγαπημένο μου, αν αναμίξεις γιαούρτι, καρύδια, κακάο και κολοκυθόσπορους, παίρνεις μαγνήσιο, καλά λιπαρά, αντιοξειδωτικά συστατικά που υποστηρίζουν τη λειτουργία του νευρικού συστήματος, τη συγκέντρωση και τη φυσιολογική λειτουργία του θηροειδούς. Έτσι, το γιαούρτι πάβει να είναι βαρετό, είναι ένας δροσερός σύμμαχος στην καλύτερη λειτουργία του οργανισμού σου. Δοκίμασέ τα και γράψτε μου στα σχόλια ποιος αρέσει πιο πολύ.